Hello, everyone. What if I told you a simple trick could make life easier? But the very next day, it could ruin everything? Today, we're leveling up your Greek the fun way with a story about a donkey who thought he was too clever for his own good. Everything seems smart until it all goes horribly wrong. You'll hear the story twice. First, in a beginner-friendly version so you catch every word, and then in a more advanced version to supercharge your Greek vocabulary and take your skills to the next level. Want to follow along? Get the free PDF in the description to take notes and stay on top of every detail. Are you ready? Let's dive in, before the donkey ruins everything. Ο τεμπέλης γάιδαρος. Ήτανε μία φορά ένας χωρικός που είχε έναν γάιδαρο. Με αυτόν τον γάιδαρο έκανε τις δουλειές του. Ο γάιδαρός του ήταν πολύ χρήσιμος και ο χωρικός τον αγάπησε πάρα πολύ. Μια μέρα, ο χωρικός φόρτωσε στην πλάτη του γάιδαρου σακούλες με αλάτι και ξεκίνησε να τα πάει στο διπλανό χωριό. Εκεί θα μπορούσε να πουλήσει το αλάτι, όμως πριν το χωριό έπρεπε να περάσουν ένα ποτάμι. Καθώς λοιπόν ήταν και οι δύο μέσα στο ποτάμι, ο γάιδαρος έπεσε, χτύπησε το πόδι του και βούλιαξε μέσα στο νερό. Το αλάτι όμως μέσα στο νερό έλειωσε και έτσι ο γάιδαρος σηκώθηκε αμέσως από το νερό. Τότε ο χωρικός θύμωσε και στεναχωρήθηκε πολύ που έχασε το αλάτι, αλλά ο γάιδαρος ήταν πολύ ευχαριστημένος. Μια άλλη μέρα, ο χωρικός φόρτωσε ξανά τον γάιδαρο, αλλά αυτή τη φορά οι σακούλες είχαν μέσα σφουγγάρια. Ο γάιδαρος νόμισε πως θα μπορούσε να γλιτώσει και τώρα από τα πράγματα που είχε στην πλάτη του. Έτσι, την ώρα που πέρασαν πάλι από το ποτάμι, έκανε πως γλίστρισε και έπεσε ξανά μέσα στο νερό. Όμως τα σφουγγάρια γέμισαν νερό και έγιναν βαριά και έτσι ο γάιδαρος δεν μπόρεσε να βγει μόνος του από το νερό. Τότε ο χωρικός τον βοήθησε να βγει έξω με μεγάλη δυσκολία, παραλίγο να πνιγεί. Ο γάιδαρος τελικά κατάλαβε ότι η Δευτέρα δεν είναι ποτέ ίδια με την Τρίτη. Ο τεμπέλης γάιδαρος. Κάποτε ήταν ένας χωρικός που είχε έναν γάιδαρο με τον οποίο έκανε όλες τις καθημερινές του δουλειές. Ο γάιδαρος δεν ήταν μόνο χρήσιμος, αλλά και πολύτιμος για το χωρικό, γι' αυτό και τον είχε αγαπήσει πολύ με τα χρόνια. Μια μέρα, ο χωρικός αποφάσισε να φορτώσει το γάιδαρο με σακούλες γεμάτες αλάτι, προκειμένου να το μεταφέρει στο διπλανό χωριό, όπου σκόπευε να το πουλήσει. Για να φτάσουν εκεί όμως, έπρεπε πρώτα να διασχίσουν ένα ποτάμι. Καθώς περνούσαν μέσα από το ποτάμι, ο γάιδαρος γλίστρισε επειδή έχασε την ισορροπία του και βούλιαξε μέσα στο νερό. Ωστόσο, το αλάτι που κουβαλούσε άρχισε να λιώνει μέσα στο νερό, με αποτέλεσμα το φορτίο να γίνει ελαφρύτερο. Έτσι, ο γάιδαρος κατάφερε να σηκωθεί και να συνεχίσει το δρόμο του. Ο χωρικός ήταν θυμωμένος και στεναχωρημένος που έχασε το εμπόρευμα, ενώ ο γάιδαρος αντίθετα φάνηκε ανακουφισμένος από το γεγονός ότι το βάρος είχε μειωθεί.
Κάποια άλλη στιγμή, ο χωρικός αποφάσισε να δοκιμάσει ξανά. Αυτή τη φορά όμως φόρτωσε το γάιδαρο με σακούλες που περιείχαν σφουγγάρια. Ο γάιδαρος, θυμούμενος τι είχε συμβεί την προηγούμενη φορά, σκέφτηκε πως θα μπορούσε να ξεγελάσει το χωρικό και να απαλλαγεί πάλι από το βάρος. Έτσι, όταν έφτασαν στο ποτάμι, προσποιήθηκε ότι γλίστρισε και έπεσε μέσα στο νερό. Όμως, τα σφουγγάρια απορρόφησαν πολύ νερό και το φορτίο έγινε πολύ πιο βαρύ από πριν. Έτσι, ο γάιδαρος δεν μπόρεσε να σηκωθεί μόνος του. Ο χωρικός τότε κατάφερε να τον βγάλει από το νερό με μεγάλη δυσκολία. Από εκείνη τη στιγμή, ο γάιδαρος κατάλαβε ότι δεν μπορούμε να βασιζόμαστε πάντα στις ίδιες λύσεις, γιατί οι συνθήκες μπορεί να αλλάζουν. All right, it's practice time. Can you take the same sentence from the story and say it using more advanced Greek vocabulary? Let's see. Ήταν μια φορά ένας χωρικός. Ήταν κάποτε ένας χωρικός. Ήτανε μία φορά ένας χωρικός που είχε έναν γάιδαρο. Με αυτόν τον γάιδαρο έκανε τις δουλειές του. Κάποτε ήταν ένας χωρικός που είχε έναν γάιδαρο με τον οποίο έκανε όλες τις καθημερινές του δουλειές. Έπρεπε να περάσουν το ποτάμι. Έπρεπε να διασχίσουν το ποτάμι. Εκεί θα μπορούσε να πουλήσει το αλάτι. Όμως, πριν το χωριό, έπρεπε να περάσουν ένα ποτάμι. Για να φτάσουν εκεί όμως, έπρεπε πρώτα να διασχίσουν ένα ποτάμι. Ο χωρικός θύμωσε και στεναχωρήθηκε. Ο χωρικός ήταν θυμωμένος και στεναχωρημένος. Τότε, ο χωρικός θύμωσε και στεναχωρήθηκε πολύ που έχασε το αλάτι, αλλά ο γάιδαρος ήταν πολύ ευχαριστημένος. Ο χωρικός ήταν θυμωμένος και στεναχωρημένος που έχασε το εμπόρευμα, ενώ ο γάιδαρος, αντίθετα, φάνηκε ανακουφισμένος από το γεγονός ότι το βάρος είχε μειωθεί. Οι σακούλες είχαν μέσα σφουγγάρια. Οι σακούλες περιείχαν σφουγγάρια. Μια άλλη μέρα, ο χωρικός φόρτωσε ξανά τον γάιδαρο, αλλά αυτή τη φορά οι σακούλες είχαν μέσα σφουγγάρια. Κάποια άλλη στιγμή, ο χωρικός αποφάσισε να δοκιμάσει ξανά. Αυτή τη φορά όμως φόρτωσε το γάιδαρο με σακούλες που περιείχαν σφουγγάρια. Ο γάιδαρος έκανε πως γλίστρισε.
Ο γάιδαρος προσποιήθηκε ότι γλίστρισε. Έτσι, την ώρα που πέρασαν πάλι από το ποτάμι, έκανε πως γλίστρισε και έπεσε ξανά μέσα στο νερό. Έτσι, όταν έφτασαν στο ποτάμι, προσποιήθηκε ότι γλίστρισε και έπεσε μέσα στο νερό. Τα σφουγγάρια γέμισαν νερό. Τα σφουγγάρια απορρόφησαν νερό. Όμως, τα σφουγγάρια γέμισαν νερό και έγιναν βαριά και έτσι ο γάιδαρος δεν μπόρεσε να βγει μόνος του από το νερό. Όμως, τα σφουγγάρια απορρόφησαν πολύ νερό και το φορτίο έγινε πολύ πιο βαρύ από πριν. Έτσι, ο γάιδαρος δεν μπόρεσε να σηκωθεί μόνος του. Awesome job. You made it to the end. By diving into this story, you just leveled up your Greek skills and got one step closer to fluency. Keep going. Fluency is the destination. Enjoy the journey and let's get there together. Quality Greek.